I don't know what it is, but there's definitely something going on upstairs. The beast it cometh down. Whoa, whoa, whoa. This is no human song. Come on, help me. Nick Cave, ο άνθρωπος με τα 1000 πρόσωπα, ο εραστής των blues, των γυναικών, της βίβλου, των σφαγίων, ο συγγραφέας, ο ποιητής, ο soundtrackίστας, ο καρτουνίστας, ένας πολυγραφότατος και παραγωγικότατος, αντισυμβατικός και ολοκληρωμένος καλλιτέχνης, ένας απόστολος που μεταφέρει, μεταδίδει και διαλαλεί τις δικές του πεποιθήσεις και τη δική του κοσμοθεωρία, ένας άγγελος του παράξενου, μια τραγική φιγούρα που εκτός από τους δικούς του δαίμονες έπρεπε να αντιμετωπίσει και να ζήσει και την ανίποτη, την δεν υπάρχει μεγαλύτερη απώλεια του να χάσεις το παιδάκι σου, κάτι το οποίο φυσικά τον συνέθλιψε αφάνταστα και το αποτύπωσε γλαφυρότατα και στα τελευταία του albums. Τρομερή η εμπειρία να παρακολουθήσεις τα live του με την εκλεκτή του παρέα, τους Bad Seeds. Προσωπικά τους παρακολούθησα στις 2 από τις 3 τελευταίες τους επισκέψεις στην Αθήνα, τις 2 προ-COVID, δηλαδή μία στο κλειστό του Τάικ Βοντό και μία στην Πλατεία Νερού. 2 συναυλίες που θα μείνουν για πάντα χαραγμένες στον εγκέφαλό μου. Από τους Bad Seeds έχουν περάσει αξιολογότατη μουσική όπως ο Hugo Race, ο Barry Adamson και ο Blixa Bargeld, ενώ τα μέλη με τη μεγαλύτερη χρονικά παρουσία στην μπάντα είναι οι Thomas Weidler και Jim Sclavounos σε κρουστά και drums, ο Martin Casey στο μπάσο, ο Mick Harvey στην κιθάρα και ο πολυοργανίστας, ο οποίος όμως συμβάλλει περισσότερο στο βιολί και κολλητός στα τελευταία χρόνια του Nick, ο Warren Ellis. Ο Nick Cave απέδειξε ότι είναι ένας καλλιτέχνης που δεν τον σταματάει τίποτα και καμία δυσκολία, οριμάζει συνεχώς, εξελίσσεται συνεχώς, 17 studio albums με τους Nick Cave and the Bad Seeds, και όσοι γνωρίζουν και παρακολουθούν στενά τον Nick και την μπάντα του ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι όχι μόνο δεν υπάρχει κανένας κακός ή μέτριος δίσκος τους, αλλά όλοι είναι από πάρα πολύ καλή έως εξαιρετική. Και είμαι σίγουρος ότι αν βάλεις κάθε οπαδό της μπάντας να σου φτιάξει μια υποτυπώδη worst to best λίστα, θα πάρεις σίγουρα διαφορετικά αποτελέσματα. Παρότι λοιπόν είναι λίγο ουτοπικό να μιλάμε για χειρότερο ή για καλύτερο άλμπουμ, στο βίντεο που ακολουθεί θα επιχειρήσω να κατατάξω τα άλμπουμς τους από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το πλέον αγαπημένο μου, με βάση από όσο μπορώ να θυμηθώ και να φέρω στο μυαλό μου από αυτόν που έχω ακούσει λιγότερο προς αυτόν που έχω ευχαριστηθεί και βιώσει περισσότερο και πιο έντονα. Δεν θα επαναλαμβάνω εξαιρετικός δίσκος, καταπληκτικός δίσκος, σκοτεινός δίσκος, γιατί όλοι πάνω κάτω έχουν αυτή την ιδιότητα, και ξεκινάω με το Kicking Against the Pricks. Όχι τόσο βέβαια για το τίτλο του, όσο για το ότι είναι ένα άλμπουμ με διασκευές, και όπως πολλοί άλλοι καλλιτέχνες της ροκ μουσικής, έτσι και ο Nick θεώρησε ότι όφιλε και στον εαυτό του αλλά και σε αυτούς που τον έχουν επηρεάσει βαθύτατα ένα τέτοιου είδους αφιέρωμα με τον καθαρά δικό του, προσωπικό του και μοναδικό τρόπο. Παρότι εγώ δεν είμαι και τόσο φαν των albums με διασκευές, σε αυτό εδώ το album ο Nick παραλαμβάνει τραγούδια των John Lee Hooker, Lou Reed, πάλι αυτό το Bloody Hey Joe, τα κάνει αγνώριστα και απόλυτα δικά του. Και από τη στιγμή που τα περισσότερα από αυτά τα τραγούδια δεν είναι και τόσο γνωστά, εκτός βέβαια από το All Tomorrow's Parties, το Something's Gotten Hold of My Heart και αυτό το Bloody Hey Joe, έχεις ξεκάθαρα την άποψη ότι πρόκειται για έναν πάρα πολύ καλό δίσκο, το Nick Cave and the Bad Seeds. Το επίσημα τιτλοφορημένο άλμπουμ ως δολοφονικές μπαλάντες, ένας πολύ εύστοχος τίτλος, μιας και οι περισσότεροι δίσκοι από τον πλούσιο κατάλογο της μπάντας θα μπορούσαν να έχουν αυτό το τίτλο. Ένας δίσκος στον οποίο ο Nick αφηγείται φρικιαστικές ιστορίες αληθινών κακοποιών και εγκληματιών και απεχθείς θανάτους, με πρώτη και καλύτερη αυτή του Stagger Lee, και ακολουθούν και από κοντά και τα ντουέτα με τις ιέριες της pop και της εναλλακτικής rock μουσικής, της Kylie Minogue και της PJ Harvey αντίστοιχα στα Where the Wild Roses Grow, μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες του Nick Cave,
και στο Henry Lee αντίστοιχα. Το μόνο τραγούδι στο οποίο δεν συμβαίνει πραγματικός θάνατος είναι αυτό που κλείνει το άλμπουμ, το Death is not the end, διασκευή του Bob Dylan και που στα φωνητικά παρελάβει ένα σωρό κόσμος, ο οποίος απαγγέλει από μία και μόνο ατάκα. Αδικαιολόγητα τεράστιο άλμπουμ και μάλιστα το μεγαλύτερο σε διάρκεια τραγούδι, το Oh Miley's Bar, το 14 λεπτό αυτό κομμάτι, θα μπορούσε άνετα να μείνει εκτός χωρίς καμία απώλεια για μένα. Κατά τη διάρκεια των ηχογραφήσεων του Skeleton 3, ο 15χρονος γιος του Nick Cave, ο Arthur, βρήκε τραγικό θάνατο και αρκετοί από τους στίχους αυτού του άλμπουμ τροποποιήθηκαν στην πορεία από τον Nick και αναπόφευκτα έχουν να κάνουν με θέματα θανάτου, απώλειας και θλίψης. Το Skeleton 3 είναι κατά κάποιο τρόπο το Requiem στον Arthur και μέσα από αυτό ο Nick πετυχαίνει στο μέγιστο βαθμό να αποτυπώσει και να μας μεταφέρει την απόλυτη και ανίποτη θλίψη του, γιατί προφανώς και δεν μπορεί να υπάρξει μεγαλύτερη απώλεια για κάποιον από το να χάσει το παιδάκι του. Όμως είναι ένα πράγμα το πώς έχει καταφέρει αυτό στο μέγιστο βαθμό ο Nick και άλλο το να μπορείς να αφαιθείς στις μουσικές του Skeleton 3 και να υποβάλεις τον εαυτό σου στο να απολαμβάνεις, εντός εισαγωγικών βέβαια το απολαμβάνεις ξανά και ξανά αυτό το άλμπουμ χωρίς να γίνεται η ψυχή σου 1000 κομμάτια. Είναι που είναι σκοτεινές οι μουσικές των Nick Cave and the Bad Seeds, στο Skeleton 3 η ατμόσφαιρα είναι δυσβάσταχτη. Ο Nick Cave με αυτό το άλμπουμ απέδειξε και στους πλέον δύσπιστους ότι είναι ένας υπερβολικά υψηλού επίπεδου καλλιτέχνης και άξιος πολλών συγχαρητηρίων, γιατί στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής του, για να εκφράσει τον πόνο του, προτίμησε να χρησιμοποιήσει την τέχνη του παρά οτιδήποτε άλλο. Ένα άλμπουμ που κατά κάποιο τρόπο είναι τέλειο, αλλά που δεν θα ήθελα ποτέ να ξανακούσω. And I'm just waiting now for my time to 3 come. χρόνια μετά το ακατέργαστο και μουδιασμένο Skeleton 3, για το οποίο μόλις τα είπαμε, ο Nick επιχείρησε μια πιο ενδελεχή, λεπτομερή και μελετημένη καταγραφή της θλίψης του και του πένθους του, παρουσιάζοντας ένα διπλό άλμπουμ, το ευτύχημα του οποίου είναι ότι περιέχει και στοιχεία ανάκαμψης αλλά και μιας προσωπικής αναζήτησης νοήματος για την ανακάλυψη της θέσης και του σκοπού κάποιου μέσα στο σύμπαν που ζούμε. Αναπόφευκτα και μοιραία το μεγάλο βάρος του Γκοστίν πέφτει στα ποίηματα που έχει γράψει ο Nick, οπότε για μας που η μητρική μας γλώσσα δεν είναι τα αγγλικά, εάν θέλουμε να βιώσουμε καλύτερα αυτό το άλμπουμ, θα πρέπει ακούγοντάς το να έχουμε δίπλα και τους στίχους των τραγουδιών ή έστω να το ακούμε βλέποντας την υπέροχη visual εκδοχή του άλμπουμ στο YouTube από το επίσημο κανάλι των Nick Cave and the Bad Seeds. Το Γκοστίν είναι ένα συγκλονιστικό καλλιτεχνικό και ανθρώπινο επίτευγμα, συγκινητικό, καθαρτικό, και από τη στιγμή που η ambience των keyboards είναι το μόνο όργανο που συνοδεύει τα σπαρακτικά ποίηματα του Nick και από τη στιγμή που τις μουσικές συνθέσεις τις υπογράφει μόνο ο Nick Cave με τον Warren Ellis, τότε ίσως θα ήταν και πιο δίκαιο αυτό το άλμπουμ να κυκλοφορούσε ως καθαρά προσωπικό του Nick Cave. This is the weeping song. It's song. Ίσως η καλύτερη δεκαετία της μπάντας, δισκογραφικά πάντα μιλώντας, ξεκινάει με ένα καταπληκτικό άλμπουμ, The Good Son του 1990, αλληγορικά τραγούδια για την επιστροφή του ασώτου, για το κλάμα, για καράβια, για σφυριά, για μάρτυρες, εξαιρετικές μελωδίες και ενορχιστρώσεις με έγχορδα που τις ζήλεψαν και τις υιοθέτησαν μπάντες όπως οι Tindersticks και οι Walkabouts. Μετά το πειραματικό και ιδιαίτερα σκοτεινό και κάπως παράφωνο Tender Prey, αλλαγή κάπως στο mood της μουσικής των Seeds με ένα σε πιο τρυφερό και αγαπησιάρικο στυλ, καθώς προέκυψε έρωτας του Nick με τη βραζιλιάνα στιλίστρια Vivian Carneiro, που ξόρκισε κάπως την απελπισία των δύο προηγούμενων albums. Highlights για μένα σε αυτό το εξαιρετικό album, το The Weeping Song, το The Ship Song και το Layman. Έχω την αίσθηση ότι το Noxurama γενικώς αντιμετωπίζεται με κάποια περιφρόνηση από τους οπαδούς του Nick Cave και για του λόγου του αληθές υπάρχει ένα υπέροχο άρθρο και διασκεδαστικό συνάμα στο site Red Hand Files, ένα site στο οποίο οι οπαδοί του Nick Cave του θέτουν ερωτήματα και αυτός τα απαντάει, όπου κάποιοι fans του Nick Cave τον ρωτάνε γιατί πιστεύει ότι οι περισσότεροι μισούν ή περιφρονούν τον Noxurama και αξίζει πραγματικά να το διαβάσει κάποιος. Τώρα για τα δικά μου τα λεφτά, το Noxurama δεν είναι καθόλου κακός δίσκος,
Είναι και αυτό αρκετά ζεστό και γεμάτο συναίσθημα, πλούσιο ηχητικά, με τελικά τα παίξήματα στο πιάνο και το βιολί, με πολύ όμορφα αντρικά background vocals στα εξαιρετικά Right Out of Your Hand και Bring It On. Έρχεται όμως μετά από μια πλειάδα εξαιρετικών albums που είναι περίπου στο ίδιο στυλ και τα οποία μου αρέσουν υπερβολικά και κάτι το οποίο θα φανεί βέβαια και στη συνέχεια της παρουσίασης και που θα έλεγα ότι το Noxurama αποτελεί απλά μία λίγο πιο βαρετή εκδοχή των The Boatman's Call και No More Shall We Part, τα οποία και τα έχω σε πολύ μεγαλύτερη υπόλοιψη. Και ό,τι μου αρέσει στο Noxurama μου αρέσει πολύ περισσότερο στα δύο προαναφερθέντα albums. Ταυτόχρονα όμως είναι και ένα transitional album, γιατί στα Dead Man In My Bed και Baby I'm On Fire, δύο υπερβολικά rock τραγούδια στα οποία η μπάντα τα σπάει, και αυτό το transition θα φανεί πολύ περισσότερο στο επόμενο album, στο Abattoir Blues, και στο οποίο οι Nick Cave and the Bad Seeds θα ξεσπάσουν πραγματικά. Your Funeral, My Trial, ένας από τους πιο αγαπημένους δίσκους του Nick Cave, γιατί ο ίδιος είχε περάσει καταπληκτικά κατά τη διάρκεια της ηχογράφησής του. Το The Carn είναι ένα 8 λεπτό αφηγηματικό κομμάτι βασισμένο σε έναν καρναβαλικό σκοπό, και μαζί με τα Your Funeral, My Trial και το Stranger Than Kindness φυσικά είναι από τα highlights του άλμπουμ, το οποίο είναι αξιολογότατο, είναι όμως από τα πιο δύσκολα στην ακρόαση και από τα πιο δυσβάσταχτα, και για μένα το πιο σκοτεινό από όλα τα σκοτεινά άλμπουμς της μπάντας. Είναι από αυτά που δεν θα ήθελες και που δεν πρέπει να ακούσεις όταν νιώθεις καταβεβλημένος, ταλαιπωρημένος ή ανήμπορος, γιατί προφανέστατα θα σε ρίξει ακόμα περισσότερο. Αμέσως μετά τους Birthday Party και με το καλημέρα ως Nick Cave and the Bad Seeds αρχίζουμε τα λογοπαίγνια. Το From Here to Eternity, το μυθιστόρημα του James Jones, το κάναμε From Here to Eternity, και αρχίσαμε και τους φόρους τιμής σε έναν από τους παιδικούς μας ήρωες, με πρώτο και καλύτερο σε αυτό εδώ το άλμπουμ τον Leonard Cohen, με μία ανατριχιαστική και εντελώς εναλλακτική διασκευή του Avalanche. Ένα noisy και πειραματικό ντεμπούτο, τρομακτικό και δυσάρεστο, που φυσικά έχει τη δική του γοητεία. Οι σφυριές του ταμπούρου είναι σαν να μαστιγώνουν τον βρώμικο και κακό μου εαυτό. Το πιάνο μου δημιουργεί ένα σφίξιμο στην καρδιά. Η φωνή του Nick είναι πολύ scary και creepy, ενώ η μεγάλη μου αδυναμία από όλο το άλμπουμ είναι το τελευταίο track του δίσκου, το A Box for Black Paul. Sid και Diana είναι από τα καλύτερα τραγούδια της πρώιμης περίοδου του Nick. Το ατονικό πιανάκι στο Up Jump the Devil μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί μου θυμίζει Eric Satie, ενώ από τα υπόλοιπα αυτό που μου αρέσει πιο πολύ είναι το Slowly Goes the Night. Αρκετά πειραματικό, ιδιαίτερα σκοτεινό, κάπως παράφωνο. Δεν λέω ότι δεν είναι ένας σημαντικός δίσκος, όχι όμως από τα αριστοργήματα της μπάντας. Όπως είχε δηλώσει και ο ίδιος ο Nick για το Tender Prey, αντικατοπτρίζει ένα group, ιδιαίτερα τον εαυτό μου, που έγραφε απλώς τραγούδια χωρίς να υπάρχει κάποια μεγαλύτερη ιδέα πίσω από αυτά. Μερικές φορές κάποιοι από την μπάντα με ακολουθούσαν, μερικές φορές πάλι όχι. Ο Nick από μικρό παιδί ένιωθε δέος για το μεγαλύτερο από τα θαύματα του Χριστού και πάντα είχε την απορία για το πώς ένιωθε ο ίδιος ο Λάζαρος γι' αυτό. Τον έριξε λοιπόν στους δρόμους των μεγαλοπόλεων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, του φτιάξε και ένα αλληγορικό τραγουδάκι και παρέα με άλλα 10 πολύ ιδιαίτερα και εξαιρετικά τραγουδάκια όπως τα Moonland, το Night of the Lotus Eaters και Hold On To Yourself προέκυψε το Dig Lazarus Dig, το οποίο είναι από τους πιο up-tempos και διασκεδαστικούς δίσκους της μπάντας και ίσως ένα στοιχείο που συνέτεινε και σε αυτό να είναι ότι χρονολογικά βρίσκεται ενδιάμεσα στα δύο άλμπουμ στον Grinderman, το side project του Nick εκείνης της περίοδου με τους μισούς περίπου Bad Seeds, και είναι ό,τι πιο κοντινό ακούγεται σε αυτό το noisy και χλευαστικό αδερφάκι των Nick Cave and the Bad Seeds. Κρίνω δε ότι το Dig Lazarus Dig ίσως είναι και ένα από τα καλύτερα entry points για κάποιον επίδοξο φαν που θέλει να γνωρίσει το group στην κάπως πιο φωτεινή πλευρά του, ενώ αυτό που με τσακίζει τελείως σε εκείνη την περίοδο του Nick είναι το look του με το εντελώς porn μουστάκι. Ο Nick
Nick έχει ήδη περάσει 3 χρόνια στη Βραζιλία φροντίζοντας τη νέα του οικογένεια. Το προηγούμενο του άλμπουμ, το Henry's Dream, είχε μια σχετική εμπορική επιτυχία και όλα έδειχναν να βρίσκονται σε καλό δρόμο. Το Let Love In είναι ένα άλμπουμ που τα έχει όλα σχεδόν σε ιδανικές αναλογίες. Τρυφερότητα, ρομαντισμό, πίστη, αγάπη, τα 4 από τα 10 τραγούδια έχουν τη λέξη love στον τίτλο τους, αλλά έχει και ανασφάλεια και παραλήρημα με τα απόλυτα διαμάντια Do You Love Me, Red Right Hand, από τις μεγαλύτερες επιτυχίες του Nick, και Nobody's Baby Now, και τίποτα για να παραπονεθείς μέσα σε αυτό το άλμπουμ. Μουσικά είναι το αποκορύφωμα του ήχου των προηγούμενων άλμπουμς, είναι όμως πολύ πιο εστιασμένο και είναι και αυτό από το οποίο ο Nick αρχίζει και βρίσκει τα πατήματά του και χτίζει μια σχέση λατρείας με το κοινό του. You wave at the sky with wide lovely eyes. Συγκλονιστικά διαφορετικός από τον προπενταετίας Dig Lazarus Dig, πιο εθέριος, πιο minimal, πιο ηλεκτρισμένος, πιο ηλεκτρονικός, πιο ομιχλώδης και αλόκοτος. Καθ' όλη τη διάρκεια του ο ρυθμός του είναι απόκοσμος και δυσπρόσιτος, χωρίς όμως να γίνεται ανατριχιαστικός και απειλητικός. Η φωνή του Nick κατανυκτική έως παρακτική και υπερβολικά πιο όριμη, κατά ένα περίεργο και ανεξήγητο τρόπο ο Nick στείνει ένα σκηνικό σαν να οσμίζεται την τραγική στιγμή που θα βιώσει 3 χρόνια αργότερα κατά τη διάρκεια των ηχογραφήσεων του επόμενου του άλμπουμ από το Push the Sky Away. Κατόπιν τούτου θεωρώ αυτό εδώ το άλμπουμ ως πρώτη πράξη μιας τριλογίας που θα περιλαμβάνει το Push the Sky Away, το The Skeleton Tree και το Ghostin. Είναι ο πρώτος δίσκος που κυκλοφόρησε στην εταιρεία της ίδιας της μπάντας, στην Bad Seeds Limited. Πρώτος δίσκος χωρίς το ιδρυτικό μέλος, τον μπασίστα και κιθαρίστα Mick Harvey, και ίσως δεν είναι τυχαίο ότι πρωταγωνιστικό ρόλο στο Push the Sky Away παίζει ο κολλητός του Nick, ο Warren Ellis. Το Jubilee Street είναι το πιο Tindersticks τραγούδι που έγραψε ποτέ το δίδυμο Nick Cave και Warren Ellis, ενώ από τα highlights του άλμπουμ είναι τα Wide Lovely Eyes και το ομώνυμο. I was hiding, dear. I was hiding all the way. Μια δεκαετία και βάλε με κυρίως ακουστικά και εξαιρετικά σκοτεινά άλμπουμς. Το Abattoir Blues είναι σε γενικές γραμμές ένα πρόσδεκτα φασαριόζικο άλμπουμ. Πραγματικά ήθελα πάρα πολύ να ακούσω ένα ξέσπασμα της μπάντας που από εκεί που τα τελευταία χρόνια ήταν καθαρά συνοδευτική και υποστηρικτική ενός frontman που έκλεβε εντελώς αυτό στην παράσταση, εδώ είναι σαν να ακούω ξανά μια ολοκληρωμένη και καλολαδωμένη κανονική goth rock, blues rock, εναλλακτική rock μπάντα που λέγεται Nick Cave and the Bad Seeds, και ο καθένας έχει και κρατάει το δικό του ίσο μέσα σε αυτήν. Τούτων λεχθέντων αναμενόμενο είναι ότι στο Abattoir Blues μου αρέσουν πολύ περισσότερο οι πολύ σκληρές στιγμές του, όπως τα Get Ready for Love, Hiding All the Way, There She Goes My Beautiful World και Nature Boy. Το Lyre of Orpheus που είναι από την άλλη πλευρά είναι ξανά πολύ πιο χαμηλών τόνων και αυτά όπως τα τελευταία άλμπουμς, πιο κλαψιάρικο και τραγικό, στο ίδιο ύφος δηλαδή με τα Boatman's Call και No More Shall We Part, στιλιστικά δε λίγο διαφορετικό από αυτά, ένα σκαλοπάτι όμως πιο κάτω και χωρίς να κατεβάζει και πολύ το μέσο όρο του όλου εγχειρήματος. Αυτά που μου αρέσουν πιο πολύ από το The Lyre of Orpheus είναι τα Easy Money, All Children και το εξωτικό και πολύ πιο ανάλαφρο Breathless. The First Born is Dead του 1985, έντονες οι αναφορές του Nick στον επίσης παιδικό του ήρωα Elvis Presley, το Tupelo που είναι η γενέτειρα του βασιλιά και ο τίτλος βέβαια του άλμπουμ The First Born is Dead που αναφέρεται στο δίδυμο αδελφάκι του Elvis το οποίο πέθανε πάνω στη γέννα του. Αυθόρμητο, πρωτόγονο, θορυβώδες, μανιασμένο αλλά και κατανυκτικό πειραματικό ροκαμπίλι ανακατεμένο με τα blues που παίζουν με τον τόσο μοναδικό τους τρόπο οι Nick Cave and the Bad Seeds. Είναι μια συνέχεια του From Here to Eternity αλλά πολύ πιο όριμο και αρκετά καλύτερο. Το Tupelo είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια της πρώτης περίοδου του Nick.
και της παρέας του, βασισμένο στον μπάσο του Barry Adamson και στα μανιασμένα κρουστά του Mick Harvey, και που είναι και οι δύο που έχουν γράψει τη μουσική για αυτό το κομμάτι. Πολύ ιδιαίτερο και το Knockin' on Joe, εξαιρετική διασκευή στο Wanted Man του Bob Dylan, ενώ στο Black Crow King ο Nick μου θυμίζει έντονα τον Jim Morrison και φωνητικά και εκφραστικά, καθώς και το ίδιο το τραγούδι μου θυμίζει έντονα το When the Music is Over. And I went on down the road. Oh yeah, I went on. Ο Nick δεν είχε μείνει ικανοποιημένος από τη δουλειά του παραγωγού David Briggs, ο οποίος ήθελε μια ατμόσφαιρα live in the studio, και μαζί με τον Mick Harvey μιξάρανε εξ ολοκλήρου το Henry's Dream και πραγματικά κάνανε μια καταπληκτική δουλειά. Καταπληκτικά τα up-tempos κομμάτια Papa Won't Leave You Henry και I Had a Dream Joe και το Jack the Ripper, τα Straight to You και Christina the Astonishing είναι δύο απλές αλλά πανέμορφες εναλλακτικές μπαλάντες, ενώ τα Brother My Cup is Empty και John's Finn Wife είναι ντιλανικού τύπου κομματάρες. Το Loom of the Land είναι ένα τραγούδι που το ψιλοπροτιμάω καλύτερα στην country εκδοχή των Walkabouts. Overall καταπληκτικό άλμπουμ, πολύ rock και κιθαριστικό, τουλάχιστον ως προς το ρυθμικό του κομμάτι. Οι στίχοι του Henry's Dream επηρεασμένοι σε μεγάλο βαθμό από ζητιάνους των δρόμων της Βραζιλίας, όπου ο Nick έζησε για κάμποσα χρόνια της ζωής του. Συγκλονιστικό και σωτήριο για την αναγέννηση του νέου rock έτος 1997, στο οποίο οι Radiohead μας έδωσαν το OK Computer, οι Tindersticks μας έδωσαν το Curtains και οι Walkabouts το Night Town, οι Nick Cave and the Bad Seeds συμπλήρωσαν το καρέ αυτών των λατρεμένων για μένα σχημάτων με το δικό τους αριστουργηματικό άλμπουμ. The Boatman's Call. Δίσκος που αποπνέει βαθύτατο συναίσθημα, πολύ ποιοτικές συνθέσεις που μιλάνε κατευθείαν στην καρδιά και στην ψυχή. Ένα κατά κάποιο τρόπο ακουστικό άλμπουμ ενίδι unplugged, μια πολύ έξυπνη κίνηση του Nick και του συγκροτήματός του μετά τις προηγούμενες δίθεν δολοφονικές μπαλάντες τους, ξέροντας καλύτερα από τον καθένα μας ότι το μεγάλο του πλεονέκτημα δεν είναι η σύνθεση, εκτός εξαιρέσεων βέβαια, αλλά η φωνή του καταραμένου bluesman, το παραλήρημα του Σαμάνου, φτιάχνει ένα άλμπουμ που περιέχει μόνο ποιοτικές συνθέσεις με προεξέχουσες τα Into My Arms, People Ain't No Good, Brompton Oratory, Idiot Prayer, Far From Me. Όλο το άλμπουμ όμως είναι καταπληκτικό, είναι εξαιρετικό και σε όλες τις συνθέσεις αφήνει έντεχνα το παράπονο, το πάθος, το έρωτα, το θρησκευτικό συναίσθημα και βέβαια τη φωνή που είναι πλέον πολύ πιο ώριμη και πιο ζεστή από ποτέ και πάνω από τα ούτως ή άλλως συνοδευτικά όργανα. Ξεφορτώνεται τα περιτά, υποβάλλει ξανά τα σέβη του στον Λέοναρντ Κοέν, τη δεύτερη μεγάλη αγάπη του μετά τον Elvis, κάνει την αναντίλαν χριστιανική στροφή του, επαναπροσδιορίζει τις αξίες του και τα τοπία που θα κινηθεί, αφήνοντας ταυτόχρονα όλες τις πόρτες ανοιχτές για το μελλοντικό του βήμα. And no more shall we part. Δεν το έχω ψάξει περαιτέρω αν αποτελεί κάποιο προσωπικό βίτσιο στο να βρίσκω ότι ένα άλμπουμ είναι αριστούργημα ενώ όλοι οι υπόλοιποι το βρίσκουν απλά συμπαθητικό. Ή είναι μια ικανοποίηση που όταν την συνειδητοποιώ με κάνει να αισθάνομαι ότι έχω ανακαλύψει την Αμερική ή ότι τουλάχιστον έχω ανακαλύψει ένα υπερπολίτιμο πετράδι. No more shall we part. Αναμφίβολα το πιο υποτιμημένο άλμπουμ του Nick και των σπόρων του και ίσως ο μόνος λόγος που μπορεί να το κατηγορήσει κάποιος είναι ότι μοιάζει τόσο πολύ σε ύφος και σε mood με το προηγούμενο, το πρωτετραετίας The Boatman's Call. Υπερβολικά κομψός, εκλεπτισμένος και κλάσι δίσκος που επίσης όπως και το προηγούμενο κάλεσμα του Βαρκάρη αποπνέει βαθύτατο συναίσθημα και παρότι τεράστιο σε διάρκεια το λατρεύω από την αρχή και ειδικά μέχρι το τέλος του με τις απόλυτες κομματάρες The Sorrowful Wife, We Came Along the Road, Gates to the Garden, ενώ νωρίτερα το 15 Feet of Pure White Snow, απλά ένα από τα πιο ακαταμάχητα κομμάτια της μπάντας, και βέβαια όταν αυτό το puzzle το συμπληρώνουν απίστευτα κομμάτια όπως το As I Sat Sadly by Her Side, And No More Shall We Part, Hallelujah, Love Letter, God is in the House, για μένα είναι το απόλυτο νούμερο 1. Αυτή ήταν η κατάθεσή μου για τα albums των Nick Cave and the Bad Seeds. Με μεγάλη αγωνία αναμένω σχόλια, παρατηρήσεις και οτιδήποτε άλλο κρίνει σκόπιμο ότι αφορά τον τεράστιο αυτό καλλιτέχνη της εναλλακτικής rock, τον Nick Cave, και την τεράστια μπάντα του βέβαια, τους Bad Seeds. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.